Σε ευχαριστώ που βλέπεις τα βίντεο και πατάς like. Σε ευχαριστώ που τόσα χρόνια πατάς τα βίντεο μου. Σε ευχαριστώ που βλέπεις τα βίντεο μου και πατάς like. Παιδιά, έχω αυτό το κανάλι από το 2009 και δεν έχω κάνει ένα βίντεο τόσο καιρό να σας πω ένα ευχαριστώ που στηρίζετε τη δουλειά που κάνω. Σε ευχαριστώ που βλέπεις τα βίντεο μου! Σε ευχαριστώ που βλέπεις τα βίντεο μου! Thank you! Παιδιά! Σήμερα κάνουμε ένα τέτοιο βίντεο και μια μικρή ανασκόπηση για το τι βίντεο ανεβαίνουν εδώ πέρα, τι φάση με τη μουσική και το ένα και το άλλο. Λοιπόν, το κανάλι το ξεκίνησα το 2009 με 2010 περίπου. Είχα ξεκινήσει να βάζω κάποια βιντεάκια animation που έκανα όταν ήμουνα τύπου στο γυμνάσιο λύκειο. Μετά από αυτό είχα βάλει κάποια ταινιάκια, ένα ντοκιμαντέρ που είχα κάνει κτλ. Και τσούκου τσούκου το 2017 αργότερα ξεκίνησα να ανεβάζω τα τραγούδια μου. Είχα ξεκινήσει με το Carbon και μετά ακολούθησαν και άλλα βιντεάκια και πολλά τραγουδάκια που είχα γράψει σπίτι τότε. Μετά σε κάποια φάση σκέφτηκα να κάνω και λίγο κάποιο βιντεάκι τύπου YouTubeικό όπως τα πάντα για το φλερτ, που να έχει και λίγο κωμωδία μέσα και να μπλέξω και λίγο τη μουσική κτλ. Και υπάρχουν και τα χαμένα ημερολόγια που είναι ουσιαστικά κάποιες σκέψεις μου, κάποια συναισθήματα και κάποιες διάφορες φάσεις, βασικά μια χαρτογράφηση ας πούμε της ζωής σε διάφορες φάσεις. Οπότε και για κάποιον που δεν έχει κάνει εγγραφή στο κανάλι και δεν ξέρει πάνω κάτω τι έχει μέσα, ουσιαστικά έχει και βιντεάκια τύπου YouTubeικά, έχει και μουσική, έχει και cover, έχει και κάποια ταινιάκια μικρού μήκους που έχω δοκιμάσει να κάνω, κινείται κάπου εκεί γενικώς. Τέλος πάντων, αυτό είναι πάνω κάτω το κόνσεπτ του καναλιού. Ήθελα να πω και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους έχετε κάνει εγγραφή και πατάτε like στα βιντεάκια και σας αρέσουν και τα βλέπετε και αφήνετε σχόλια κτλ. Γιατί στηρίζει πάρα πολύ το κανάλι όλο αυτό. Και βοηθάει και εμένα ουσιαστικά να ξέρω πότε έχω φτιάξει κάτι που αξίζει και είναι καλό και πότε δεν είναι. Και βοηθάει και το YouTube. Επίσης, το αν ένα βιντεάκι είναι καλό να το δείξουμε και σε περισσότερο κόσμο, ή αν δεν είναι τόσο καλό, δεν έχει τόσα like, δεν έχει σχόλια κτλ. Οπότε ας μην το δείξουμε παραπέρα, ξέρω. Κάπως έτσι λειτουργεί από ό,τι έχω καταλάβει. Τα τελευταία 2 χρόνια εγώ χάθηκα λίγο από το YouTube και γενικά από τη ζωή, γιατί δυστυχώς κορυφώθηκαν κάποια θεματάκια που είχα, τύπου με τη δερματίτιδα, με την κόπωση, με την καταθλιψούλα. Και δεν υπήρχε καθόλου διάθεση γενικά για να ασχοληθώ με πράγματα, ούτε δημιουργικότητα, ούτε παραγωγικότητα, ούτε τίποτα. Και αποφάσισα να βρω χρόνο όσο μπορώ, από οτιδήποτε μπορώ σε αυτή τη ζωή, για να τα διαχειριστώ. Να βρω κάποιους τρόπους ουσιαστικά για να τα διαχειρίζομαι και να μην με καταβάλουν τόσο πολύ. Και σε ένα βαθμό έχουν έρθει σε ένα καλό σημείο, τα έχω διαχειριστεί κάπως, οπότε γι' αυτό είμαι και εδώ σήμερα και έχω ξεκινήσει να κάνω πάλι κάποια βιντεάκια και να ασχολούμαι με όλη αυτή τη φάση. Τι άλλο ήθελα να πω? Ξέχασα τι ήθελα να πω, δεν το πιστεύω, προσπαθώ να είμαι αυθόρμητος και τα ξεχνάω όλα. Αποφάσισα να κάνω και αυτό το βίντεο που βλέπετε σήμερα για να έχουμε λίγο περισσότερο επαφή, τύπου εκτός από τα τραγούδια που μπαίνουν ή κάποιο βιντεάκι, να έχουμε real επαφή πως είναι στο YouTube, ξέρω εγώ, που ξέρεις αυτόν τον άνθρωπο που φτιάχνει τα βίντεο, που σου μιλάει, που βλέπεις πως είναι, ξέρω εγώ, τι λέει κτλ. Νομίζω ότι έχει μεγάλη σημασία και αν θέλετε μπορείτε να αφήσετε στα σχόλια τύπου ποιο τραγούδι σας άρεσε περισσότερο από όλα αυτά που έχω ανεβάσει, ποιο βιντεάκι μπορεί να σας είχε αγγίξει πιο πολύ και να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Δεν θέλω να γίνει πολύ σοβαρό το βίντεο. Τι να κάνω? Δεν θέλω να γίνει πολύ σοβαρό. Θέλω να έχει και λίγο πλάκα, ρε φίλε. Θα αρχίσω να φωνάζω στο σπίτι. Περιφέρομαι στο σπίτι μου και φωνάζω. Σε ευχαριστώ που βλέπεις τα βίντεο μου. Αυτές εδώ επίσης είναι οι κινέζικες μπάλες της υγείας. Έτσι λέει. Δεν λέει? Chinese Health Bowls. Παίρνεις αυτές τις bowls, από ό,τι έχω καταλάβει, made in China. Έχουν πάει καλά οι Κινέζοι γενικά. Και αρχίζεις και κάνεις αυτό το πράγμα εδώ. Έχει και μουσική. Ξύπνησα τη γάτα, κάτσε περίμενα. Κοίτα να δεις τώρα όμως που... Να, αλλά σε ξύπνησα. Σ' όλη τη ζωή μου θα σε το γάτι μου. Αυτά τα zoom να μην έκανα σε κάτι αφώτιστο, καλά θα ήταν. Αυτό είναι πάνω κάτω το σημερινό βίντεο. Θα προσπαθήσω να κρατήσω ένα καλύτερο consistency, να ανεβάζω λίγο πιο συχνά δηλαδή βιντεάκια, μιας και υπάρχει διάθεση και ενέργεια και για cover και για βίντεο και για το οτιδήποτε. Και θα χαρώ πολύ να ακούσω τη γνώμη σας και να πάρω ένα καλό feedback και από εσάς στα επόμενα. Αυτό. Φιλιά, τα λέμε.